Πολύ καιρό πριν, σε ένα χωριό βαθιά στα βουνά, ζούσε μια γενναία βασίλισσα. Οι πιστοί φρουροί της, φορώντας λευκά πουκάμισα και πράσινες ρόμπες, προστάτευαν το χωριό με σπαθιά και καραμπίνες. Εμφανίστηκαν γίγαντες, βρυχόμενοι καθώς πλησίαζαν το κάστρο. Τα μάτια τους έλαμπαν μπλε και τα οδοντοτά δόντια τους ήταν τρομακτικά. Οι φρουροί ήξεραν ότι έπρεπε να προστατεύσουν το χωριό. Οι φρουροί συνειδητοποίησαν τη φρίκη. Όποιος δαγκώθηκε από τους γίγαντες μετατράπηκε σε έναν από αυτούς. Οι φίλοι μεταμορφώθηκαν, το δέρμα τους έγινε λευκό, τα μάτια τους λαμπερά μπλε. Η καμπάνα του κάστρου χτύπησε, προειδοποιώντας τους χωρικούς. Έπρεπε να φύγουν. Με κάθε διόδια, ο φόβος μεγάλωνε. Οι χωρικοί έτρεξαν, εγκαταλείποντας τα σπίτια καθώς οι γίγαντες προχωρούσαν. Από τις σκιές βγήκε ένας βράχος γίγαντας. Κινήθηκε αργά, αλλά με τεράστια δύναμη. Οι φρουροί αγωνίστηκαν, γνωρίζοντας ότι δεν μπορούσαν να κρατήσουν τη θέση τους. Οι χωρικοί και οι φρουροί τράπηκαν σε φυγή, αφήνοντας πίσω το χωριό τους. Έτρεξαν μακριά, διασχίζοντας δάση και βουνά, αναζητώντας ένα νέο σπίτι. Μετά από μέρες περιπλάνησης, βρήκαν ένα εγκαταλελειμμένο χωριό. Πρόσφερε καταφύγιο. Εξαντλημένοι, νόμιζαν ότι είχαν βρει επιτέλους ασφάλεια. Καθώς έπεφτε η νύχτα, άκουγαν τους βρυχυθμούς. Οι γίγαντες τους είχαν ξαναβρει. Ήξεραν ότι έπρεπε να τρέξουν. Δεν υπήρχε ανάπαυση εδώ. Έτρεξαν ξανά μέχρι που έπεσαν πάνω σε ένα νέο χωριό. Εδώ ζούσαν ισχυροί μάγοι, γίγαντες με λευκά γένια, αιχμηρά νύχια και ισχυρά χέρια. Οι μάγοι ήταν δυνατοί. Φορούσαν διαμαντένια πανοπλία και έφεραν ασπίδες. Ασκούσαν μαγεία, ρίχνοντας μπλε φλόγες και συμφώνησαν να βοηθήσουν τους χωρικούς να χτίσουν ένα νέο σπίτι. Με τους χωρικούς, οι μάγοι εργάστηκαν ακούραστα. Η μαγεία τους σχημάτισε πέτρα και γη, και σύντομα ένα νέο κάστρο αναδύθηκε, ισχυρότερο και πιο όμορφο. Οι χωρικοί βρήκαν ένα νέο σπίτι. Με τη βοήθεια των μάγων, έχτισαν ένα κάστρο για να τους προστατεύσουν. Ήξεραν ότι οι γίγαντες θα μπορούσαν να επιστρέψουν, αλλά ήταν έτοιμοι. Αυτή ήταν μόνο η αρχή, ένα νέο κεφάλαιο ελπίδας, θάρρους και ενότητας ενάντια στο σκοτάδι.